Εάν κοιτάξουμε προσεκτικά τη θάλασσα και τους γλάρους, θα δούμε κάτι που η καρδιά μας λαχταρά. Την αληθινή ελευθερία. Τα πουλιά πετάνε χωρίς όρια, ορίζουν τη διαδρομή τους δίχως σύνορα. Η θάλασσα απλώνεται παντού αδάμαστη, γεμάτη δύναμη. Και εμείς, δεμένοι σε υποχρεώσεις, σε φόβους, σε περιορισμούς που εμείς οι ίδιοι δημιουργούμε. Όμως, ίσως υπάρχει ένα κομμάτι αυτής της ελευθερίας μέσα μας. Και αν τολμήσουμε να το ανακαλύψουμε, να αφήσουμε πίσω μας τα δεσμά, ίσως τότε μπορέσουμε κι εμείς να αγγίξουμε τον ουρανό όπως οι γλάροι και να νιώσουμε την απεραντοσύνη της θάλασσας.